από εδώ και πέρα θέματα. Κοίτα, εδώ νομίζω είναι το Σολομός, εδώ τι κάνει. Νίκο, φεύγω από εδώ, πάω από εκεί. Πάω από εκεί.
αρχίζουμε, εντάξει, αλλά πρώτα. Ευλόγησον Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ο Θεός ημών τες πρεσβείες των Αγίων σου, το χειρόν ημών τα έργα κατευθυνών, και εσύ έβαρες την εμπάσιν ημάς καταξίωσον. Αγίε Νικόλε, σε προστάτη πάντες αχωμέν, την ευρύχον οι πλέοντες θάλασσαν, ημών τα έργα και των βίων εν πάση ευλόγησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών τες λυτές εις Θεοτόκου, το χειρόν ημών τα έργα κατευθυνών, και γα τον ύμνη των αγγέλων είσαι αναμέπομεν. Ελέησον μας. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον, ανέδειξέσαι την πύλη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω την ταπεινώση, τα υψηλά, η φτωχία τα πλούσια. Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ζεκίνδου των γόνων και εγίνης των πρόεδρων, των φρουρών μονής των στροφάδων, Διονύσιων, άπαντες τιμήσομε συμφώνος οι πιστοί, βόντες προς αυτόν ειλικρινώς, σε ζητές τους εις η μνήμην επιτελούντας, σώζε και βόντας η. Δόξα το σε δοξάς Αντιχριστό, δόξα το σε θαυμαστός Αντί, δόξα το δωρησαμένο σε ημί, πρέσβην ακίμητο. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, το χειρόν ημών τα έργα κατευθυνών, και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Χριστός μου και σωτήρ μου, Κύριος, υπερασπιστής της ζωής μου, πρόσχομαι προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Σοφία, αδελφοί, ο αγιάζων και οι αγιαζόμενοι εξενός πάντες, την αιτία κατεσχύνεται, αδελφούς αυτούς καλλιλέγων. Απαγγελώ το όνομά σου της αδελφής μου, εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε, και πάλι εγώ έσωμα πεπιθώς επ' αυτό, και πάλι εγώ έχω και τα παιδεία μη εδώ και το Θεός, επιούν τα παιδεία και κοινών και σαρκός και αίματος, και αυτός παραπλησίως μετέσχε τον αυτόν,
την για του θανάτου καταργήσιν το κράτος, έχοντα του θανάτου του το αίσθητο διάβολο, και απαλλάξει τούτους ως υφόβο θανάτου, δια παντός τους συνενοχή σαν αντουλία. Ου γαρδί που αγγέλων επιλαμβάνεται, ανασπέρματος Αβραάμ επιλαμβάνεται, όθεν όφιλε κατά πάντα της αδελφής ομοιωθήνε. Είναι ελεήμων γέννηται και πεσός αρχιερεύθρας προς τον Θεό, της ο ηλάσχεται της αμαρτίας του λαού. Εν ο καρπέποθεν αυτός πειραστής, δύναται και πειρασμένης ειρήνηση των αγινόσκοντι. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Το καιρό εκείνο εγένετο εν το νόχλον επικίστε το Ιησού του ακούειν των λόγων του Θεού, και αυτός είναι στός παρά την λίμνη της Γεννησαρέτ, και είδε δύο πλοία εστώτα παρά την λίμνην, είδε αλλοίς αποβάντες από αυτόν, απέπλυναν τα δίκτυα. Εμβάσδε εις εν των πλοίων, ο ειν του Σίμωνος, ρώτησεν αυτόν από της γης επαναγαγήν ολίγο. Και καθίσας εδίδασκεν εκ του πλοίου τους Την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου και του Ψυχορροστατούνου αυτού Αγιωτάτου Αρχιερέου Διονυσίου, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμεν.
υπέρ της πόλεως και νήσου ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Περευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταφυτίσε το ύδατι τούτο, την καθαρτητή της υπερουσίου τριάδος ενέργεια, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε το είδωρ τούτου, ιαματικών ψυχών και σωμάτων και πάσης αντικειμένης δυνάμεως αποτρεπτικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταπευθύνε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμό γνώσεως, δια της ομοϊσού τριάδος, του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως Κύριος ο Θεός ημών αναδείξει μας ιούς και κληρονόμους της βασιλείας αυτού, δια της του ύδατος τούτου μεταγλύσεως της καραντισμού, του Κυρίου δεηθόμεν. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τη γίνητη και σώνα στον αιώνα. Κυρίου δεηθούμε. Γίνον Κύριε το ούσου και πάκουσον ημών εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσεις τα ύδατα και ευλόγησο πάντας εμάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχαίρας σημαίνοντας ηλίας πρόσχημα και καταξίως εμάς εμπληστήνε του αγιασμού σου δια της του ύδατος του του μεταλήψεώς του κεραντισμού και γενέστο με Κύριε υγείαν ψυχίστε και σώματος σίγαρη. Σίγαρη ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και εσύ δόξαμε να πέμουμε ο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβές κατεναντίον κορούμενος και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβές κατεναντίον κορούμενος και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των γόνων και γίνει στον πρόεδρο των φρουρών μονής των στροπάδων Διονύσιων άπαντες τιμήσομε συμφώνος πιστοί όντες προς αυτόν ειλικρινώς εγγυητές τους τη συμμήνην επιτελούντας σώζε και βόντας δόξα τους έδοξας αντιχριστό δόξα
Σώτος θαυμαστός αντί, δόξα το δωρήσαμένος σε ημί, πρέπει να κοίμητο. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, Αγίου Πάπας Ιερέως, Διονυσίου, και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών και υπέρ των δούλων του Θεού, Γεωργίου, Ευστρατείου και Κυριάκου και των αξιωματικών και το πλήρωμα του πλοίου, υγείαστε και βοηθείας υπέρ αυτών, είπαμε. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Ο του παντός κυβερνήτης έλθε με θυμών δια Ιησού του Σωτήρος και γενού της νέος ταύτης κυβερνήτης και η ακιστής και των μελώντων πλέον αυτή συμπλωτή και προστάτης ούτω γαρ ότε είναι επί γης ο σωτήριμον περί επάτη επινότων θαλάσσης εις βοήθειας πέδων των εαυτού μαθητών και πετήμα της ανέμης και τη θαλάσση και γίνεται ο γαλήνη μεγάλη. Ούτως ο φιλάνθρωπος σωτήριμον και το νεοπαγές τούτο πλοίον ευλογήσε όσα αυτού εστίν εν τη προώρα και εν τη πρίμη και εν το κήτη και την τρόπιν και το πηδάλιο, τα μηχανάς και τα έλιγας, τα αρμογάς και τα εμποζώματα, τα καταστρώματα και τους ιστούς και ταύτα πάντα ασυνείται και αραυγή διατηρήσε. Ούτω γα η κυβωτός, η κατά το σών πρόσταγμα, κατασκευαστήσα τη σύ ευλογία των υδάτων περιέγενετο και των δίκαιων νόεν και τους μεταυτού επί του κατακλυσμού διεσώσατο. Κύριε των δυνάμεων, διάταξο τους αγγέλης της επί τεσσάρας της γης γωνίας εστώσει και τους τέσσερας κρατούσιν ανέμους ή να μη ποτέ αδικήσωση την θάλασσα εφήν αμέλη πλέειν το πλοίον τούτο. Διαφύλαξον δε τους άνδρας και τα πληρώματα αυτού και δώσ' αυτής φύλακα άγγελων αγαθών και ειρηνικών. Ναι Κύριε πίσω με θυμών και των συνευκομένων ημίν πάντων πλούσια τα ελέη σου ότι σίδα ψηλός παρέχεις πάση της επικαλουμένης σε πίστη τα πνευματικά και υλικά αγαθά σου. Κατά των πλούτων της Χριστότητος και της χάριτος του Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού μεθούδε δοξασμένος ή συν το Αγίο Πνεύματι εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξαση Χριστέ ο Θεός, η επίσημο δόξαση. Ο Ιορδάνη υποβάλλει καταδεχτήνε καταδειξάμενος για την ημών σωτηρία Χριστός ο αληθινός εσμών. Τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναώμου Αγίας Αυτομητρός, τον Ιωόξο Προπατών Πατριαρχών Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ, τον Αγίους Πατρός Σιμών Διονυσίου Αρχιεπισκοπηγής Προστάτου και Πολίτου του Συνισμός του Ματρού, Ιωσήφ και Δοβόρου Πατρός Σιμών Ιωσήφ του Υγειασμένου του Ενδακίνθου, του Αγίων Δόξου Μάρτυρος του Εοφύλου του Ζακυνθίου, της Αγίας Αποστόλου Μαρίας της Μαγδαληνής, τον Αγίους Πατρός Σιμών Νικολάου, Επισκόπου Μοίρα της Λυκείας του Αρματρού, που την αιώνα να την ήμουν και πάντων των Αγίων, ελεήσκος ως εμάς, ως αγαθούς λάμπρος και ελεήμων Θεός.
αυτόν του Αγίου Δεσπότη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Είμαι σε μια ηλικία που θυμάμαι την ταλαιπωρία των Ζακηθινών με τα πλοία που ξεκινούσαν από τον Πειραιά. Σταματούσαν στην Πάτρα και ερχόντουσαν εδώ το πρωί της ημέρας εκείνης που εφτάνανε, Τρίτη, Πέμπτη και Κυριακή. Μετά στη συνέχεια προσθέθηκε ένα την Τετάρτη, ένας γλάρος, και μετά προσθέθηκε και ένα την Παρασκευή, ένας κολοκοτρώνης. Έτσι λοιπόν η επικοινωνία μας με τον υπόλοιπο κόσμο γινόταν με τα πλοία που ταξιδεύαμε μέσω Ισθμού, ώσπου προσθέθηκε και ένα μικρό ημερήσιο από την Κυρίνη εις τη Ζάκυνθο, το λεγόμενο του Ζαμπάζα, το οποίο χωρούσε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι να ταξιδέψουν πριν φτάσει το καράβι για κάποια ανάγκη. Και το 60 μπήκε η πρόθεση στον φεριμπότ, τα κτέλ και όλη αυτή η πρόοδος, θα έλεγε κανείς, που μας έφτασε στο σημείο να έχουμε πλέον επιλογές και ανταγωνισμούς μέσα στη γραμμή με πλοία πολλά και ωραία και καλά. Θέλουμε λοιπόν να πούμε το εξής. Συγχαίρομαι την εταιρεία η οποία και τον κύριο Θεοδόση που διάλεξε τη γραμμή της πατρίδας στην εξυπηρετήση. Όπως χαρήκαμε όταν προστίθενται κάθε φορά και μια καινούργια εταιρεία ενός καινούργιου εφοπλιστή ή επιχειρηματία, έτσι χαιρόμαστε και σήμερα. Και ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να έχουν καλή εργασία, αλλά και αγάπη και συνεννόηση μεταξύ των άλλων. Διότι θα πρέπει οπωσδήποτε αναγκαστικά να μοιραστεί η πίτα, είτε είναι αυτή μεγάλη είτε είναι μικρή. Ένας ανταγωνισμός που θα φέρει δυσκολίες στις ίδιες τις εταιρείες θα είναι εις βάρος του συνόλου της Ζακύνθου και της διακίνησης των ανθρώπων. Είναι ανάγκη λοιπόν, λέγω, να έχουμε μια καλή συνεννόηση και συνεργασία μεταξύ τους οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την επιχείρηση στην θάλασσα. Ευχόμαστε να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει ηρεμία, να υπάρχει ειρήνη και αυτά όλα προς όφελος των κατοίκων της Ζακύνθου, με την βεβαιότητα ότι δεν θα πάει η εταιρεία το φούντο που λένε Ζακυνθινοί, διότι πρέπει να έχει και τα ανάλογα και αναγκαία κέρδη για να μπορέσει να συντηρηθεί, και κάθε συντήρηση μιας εταιρείας είναι προς όφελος της κοινωνίας μας. Γι' αυτό συγχαίρομαι λοιπόν τον κύριο Θεοδόση και ευχόμαστε και άλλους να έρθουν με την ίδια ανταγωνιστικότητα, να προσφέρουν ανταγωνισμό στο καλύτερο καράβι, στο καλύτερο δρομολόγιο, στην καλύτερη. Και εμείς σας διαβεβαιώνουμε, τουλάχιστον ο Δεσπότης, εγώ και οι παπάδες, ότι δεν θα διαλέγουμε ποιο καράβι θα πάμε, θα πηγαίνουμε στο καράβι που την ώρα μας εξυπηρετεί για να ταξιδέψουμε. Και ευχόμαστε όλα τα καράβια να είναι κατά τέτοιο τρόπο που να μιλώνται μεταξύ τους. Σας συγχαίρομαι λοιπόν και πάλι μέσα από την καρδιά μας και ευχόμαστε καλές δουλειές. Όμως καλά στις υπηρεσίες σε όλα τα επίπεδα. Είναι κάτι που η πολιτεία αργεί, εμείς οι ίδιοι πρέπει να προχωρήσουμε, να αλλάξουμε τα πράγματα, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, από τη δική του επιχείρηση, από το δικό του όραμα, να φέρει αναβάθμιση σε εμάς τους ίδιους, αλλά και στους επισκέπτες μας και φίλους μας που έρχονται εδώ κάθε φορά για να δουν τα ωραία νερά μας και τα ωραία μέρος που είμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι είμαι συγκινημένος. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατη Άγιε Ηγούμενε, είμαι ευτυχής που μου δίνεται η ευκαιρία σήμερα, εν τη απουσία του Δημάρχου για πολλά και σοβαρά θέματα του Δήμου στην Αθήνα, να καλωσορίσω το φιόρο του Λεβάντε στο νησί μας.
το χώρο του Λεβάντο, που θα βοηθήσει στην ανάπτυξη του τουρισμού μας, που θα εξυπηρετήσει το κοινό της Ζακύνθου, που θα γράψει ιστορία, είτε το θέλουμε είτε όχι. Είναι πολύ σημαντικό για τη διαφήμιση του νησιού μας, για τον τουρισμό μας, για το μέλλον, η επίσκεψη και η παραμονή αυτού του καραβιού στο νησί μας. Γιώργο Θοδόση, σε ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας, διότι έφτιασες ένα καράβι που μπορούσες να επιλέξεις άλλες κερδοφόρες γραμμές. Προτίμησες το νησί σου, προτίμησες τη Ζάκυνθο. Σε ευχαριστούμε και σου ευχόμεθα το καράβι να είναι καλοτάξιδο και επωφελία όλων μας. Εγώ το μόνο που θυμάμαι είναι 11-8-80.